Ορίστε, κύριε Έκτορα. Η σπεσιαλιτέ μας. Νούντλς με ντολμαδάκια αλλά σουπ. Σας παρακαλούμε, βοηθήστε το μαγαζί μας, δεν πάει καθόλου καλά. Ξέρεις τι λείπει από αυτό το πιάτο? Μια κουράδα. Α, εννοείται σαν αυτό τον ακριβό καφέ με τα κακάκια γάτας. Όχι, εννοώ μια κουράδα σαν της μάνας σου. Μια biblically accurate κουράδα. Κύριε Έκτορα, τι λέτε? Τι λέω, σε πονάει αλήθεια? Θες να σου χαϊδεύω τα αυτιά, όπως χαϊδεύω της μάνας σου? Πού κολλάει η μάνα μου? Πάντου κολλάει η μάνα σου, άσε με, ξέρω εγώ καλύτερα. Τον έφερα τον κύριο Έκτορα να φτιάξει λίγο το μαγαζί μας, αλλά απλά μου γαμάει τη μάνα. Λοιπόν, θέλω να μου πεις τι διαφορά έχει αυτή η κουράδα με αυτό το πιάτο που μου έφερες. Τι να σας πω? Την κουράδα με λίγο αλάτι, ίσως να μπορώ να τη φάω. Τι πιάτο μου έφερε, συνταγή του καθαροζούμι. Άμα δείξω τον ποντικό στο πιάτο θα κάνει οικογένεια. Λοιπόν, σου έφερα το νέο μενού, δωράκι από μένα, έλα. Αυτό το μενού είναι του διπλανού μαγαζιού. Ναι, καύτα αυτό εδώ μέσα και πήγαινε να τρως εκεί. Βάλ τη φωτιά. Να ψηθεί και κάτι καλά εδώ μέσα. Όχι, σας παρακαλώ, κύριε Έκτορα, βοηθήστε μας να φτιάξουμε το μαγαζί. Τι να φτιάξω εδώ μέσα, εδώ είναι χωματερή με φιόγκο. Έχεις ακούσει που λένε οι γυναίκες ανήκουν στην κουζίνα? Άκυρο, μπράβο, τα νέρες όλο είσαι φεμινίστρια. Πώς να της το πω, δεν το έχεις κοπέλα μου. Δεν το έχεις κοπέλα μου. Εντάξει, τη το είπα, ξαλάφρωσα. Για πάμε να δούμε και την τουαλέτα λίγο. Πω, εδώ είναι να φέρεις να καθαρίσουν οι γιαγιάδες από το Sky. Εδώ είναι να φέρεις τον Κάφκα να μεταμορφωθεί σε κατσαρίδα να αρχίσει το έργο. Έχει δύο τουαλέτες, πρέπει να χέσεις τις δύο ταυτόχρονα να μπας και δεν βουλώσουνε. Βασκάστο, θα χέσω το φρεάτιο κατευθείαν, να με χουφτώσει ο Σούπερ Μάριος. Μπας και τα καταφέρουμε εδώ μέσα. Τα πράγματα είναι πολύ δύσκολα για το βραβευμένο μας σεφ, αλλά σήμερα είναι μια νέα μέρα στο εστιατόριο.